Ανάμεσα στην Ευρώπη και την Ασία, σε μια ορεινή περιοχή που έχει βιώσει αυτοκρατορίες, πολέμους και σιωπηλές ανακατασκευές, βρίσκεται η Αρμενία. Αυτή η χώρα, μικρή σε έκταση αλλά πυκνή σε πολιτιστικά στρώματα, δεν ορίζεται μόνο από χάρτες. Η ταυτότητά της εκδηλώνεται στον τρόπο με τον οποίο προσαρμόζεται η κατασκευή της, οι αρχαίες συνήθειες διατηρούνται χωρίς να χρειάζεται να ονομαστούν και η ζωή συντηρείται μέσα από αόρατες σχέσεις που δεν καταγράφονται σε επίσημα αρχεία. Οι ιστορίες δεν χρειάζονται εξοραϊσμό όταν τα τοπία επιβάλλουν τους δικούς τους κανόνες. Η Αρμενία δεν μπορεί να συνοψιστεί σε ημερομηνίες ή μουσιακές αφηγήσεις. Είναι χτισμένη σε ό,τι απομένει, σε ό,τι αλλάζει ακούσια. Σε ποιο βαθμό η ομορφιά του τοπίου αντισταθμίζει τις δυσκολίες της κατοίκησής του? Από αμνημονεύτων χρόνων, το ορεινό έδαφος έχει καθορίσει την πορεία της ζωής στην Αρμενία. Αυτή η περιοχή, που περικλείεται ανάμεσα στη Μαύρη Θάλασσα, την Κασπία Θάλασσα και τα νότια οροπέδια, σχηματίζει ένα τεράστιο οροπέδιο που εκτείνεται σε εκατοντάδες τετραγωνικά χιλιόμετρα. Αρχαίες πηγές αναφέρονταν σε αυτήν την τεράστια περιοχή ως τα βουνά της Αρμενίας ή απλά γη του Αραράτ. Στο κέντρο της, η πιο συμβολική κορυφή υψώνεται ακόμα. Το όρος Αραράτ, με ύψος πάνω από 5.000 μέτρα, από το οποίο πηγάζει ο ποταμός Αράξ και το οποίο η παράδοση συνδέει με το τέλος του κατακλυσμού. Αν και το Αραράτ βρίσκεται σήμερα εκτός των πολιτικών συνόρων της Αρμενίας, η εικόνα του κυριαρχεί σε εμβλήματα, ιστορίες και συλλογική μνήμη. Αυτό το τραχή περιβάλλον, ηφαιστειακής προέλευσης, διαμόρφωσε τη δυναμική των οικισμών από τους πρώτους πολιτισμούς. Εύφορες κοιλάδες εναλλάσσονται με βαθιά φαράγγια και οι βοσκοτόποι ανθίζονται με σχεδόν απρόσιτες πλαγιές. Σε αυτούς τους χώρους αναδύθηκαν αμυντικές δομές, ναοί, καλλιεργητικές αναβαθμίδες και υδραυλικά συστήματα που εξακολουθούν να εντυπωσιάζουν σήμερα για την ακρίβειά τους. Το αρμενικό οροπέδιο, με μέσο υψόμετρο άνω των 1.500 μέτρων, χρησίμευσε ως κέντρο ανάπτυξης διαδοχικών πολιτισμών, μερικοί από τους οποίους άφησαν αρχιτεκτονικά και ταφικά ίχνη που σώζονται ακόμα. Τα πρώτα ίχνη οργανωμένης ανθρώπινης παρουσίας χρονολογούνται χιλιετίες πριν από την εποχή μας. Μεταξύ του 9ου και του 6ου αιώνα π.Χ., το βασίλειο των Ουράρτου εδραιώθηκε, με πρωτεύουσά του την Τούσπα δίπλα στη λίμνη Βαν. Το σύστημα οχυρώσεών του, η γλώσσα του γραμμένη σε σφινοειδή γραφή και τα αρδευτικά του κανάλια αποκαλύπτουν ένα επίπεδο προηγμένης οργάνωσης. Το Ουράρτου εμφανίζεται ως ορεινός πολιτισμός, προσαρμοσμένος στις γύρω συνθήκες, με ισχυρή αμυντική και γεωργική συνιστόσα. Με την πάροδο του χρόνου, τα διάδοχα βασίλεια ενσωμάτωσαν περσικά, ελληνιστικά και τοπικά στοιχεία, διατηρώντας έναν υβριδικό πολιτισμό που επιβίωσε υπό διάφορες κυριαρχίες. Στα μεσαιωνικά αρμενικά χρονικά, αυτό το μακρινό παρελθόν διατηρήθηκε έντονα. Ο Μωυσές Χορενάτσι, που θεωρείται ένας από τους πατέρες της εθνικής ιστοριογραφίας, συγκέντρωσε γενεαλογικές γραμμές, ιστορίες ίδρυσης και γενεαλογικούς δεσμούς που συνέδεαν τις βασιλεύουσες δυναστείες με τους ήρωες της αρχαιότητας. Το βασίλειο της Αρμενίας γνώρισε στιγμές εδαφικής ακμής, όπως επί Τιγκράν του Μεγάλου τον 1ο αιώνα π.Χ., όταν η κυριαρχία εκτεινόταν από τη Μεσόγειο μέχρι την Κασπία. Ωστόσο, γνώρισε επίσης πολλαπλές διαιρέσεις μεταξύ γειτονικών αυτοκρατοριών. Ρωμαίοι, Πέρσες, Άραβες, Τούρκοι και Ρώσοι χάραξαν κειμενόμενα σύνορα για αιώνες. Καθ' όλη αυτή την περίοδο, τα μοναστήρια έπαιξαν κεντρικό ρόλο ως φύλακες της γνώσης και της θρησκευτικής ζωής. Φωλιασμένα σε τραχιά τοπία, συχνά απομονωμένα από πρόθεση ή ανάγκη, λειτουργούσαν ως αποθήκες χειρογράφων, κέντρα μάθησης και χώροι όπου διατηρούνταν καλλιτεχνικές και λειτουργικές παραδόσεις. Συγκροτήματα όπως το Γκέγκαρντ, το Χάνκπατ, το Σαναχίν και το Τατέβ όχι μόνο επέζησαν από σεισμούς και πολέμους, αλλά και εδραίωσαν στην πέτρα μια κοσμοθεωρία που συνδυάζει το πνευματικό με το απτό, το καθημερινό με το ιερό. Οι λαξευμένες στο βράχο εκκλησίες, τα σκαλιστά χατσκάρ και τα αφηγηματικά ανάγλυφα μαρτυρούν μια ξεχωριστή αισθητική που, ενώ συνυφαίνεται με βυζαντινά ή περσικά στυλ, διατηρεί αναγνωρίσιμα χαρακτηριστικά. Αυτή η οπτική συνέχεια επέτρεψε στους Αρμένιους, ακόμη και σε περιόδους ξένης κυριαρχίας, να διατηρήσουν μια αίσθηση ότι ανήκουν στο τοπίο, τη γλώσσα και την τελετουργία. Η γλώσσα, με το δικό της αλφάβητο που δημιουργήθηκε τον 5ο αιώνα από τον Μεσρόπ Μαστότζ, ήταν ένας άλλος πυλώνας που στήριξε την πολιτιστική ζωή απέναντι στην εξωτερική αφομοίωση. Ένα από τα πιο τραυματικά επεισόδια αυτής της συνέχειας
ήταν η γενοκτονία των αρχών του 20ου αιώνα. Οι αναγκαστικές απελάσεις, οι συστηματικές σφαγές και η διάλυση ολόκληρων κοινοτήτων δημιούργησαν ένα ρήγμα που είναι δύσκολο να επιδιορθωθεί. Περισσότεροι από 1 εκατομμύριο άνθρωποι εκδιώχθηκαν ή εξαλείφθηκαν από τους τόπους καταγωγής τους. Το συλλογικό τραύμα διαπέρασε γενιές και μεταμόρφωσε τις σχέσεις με την επικράτεια, τη μνήμη και την ταυτότητα. Σπίτια, νεκροταφεία και εκκλησίες που καταστράφηκαν ή μετατράπηκαν σε ερείπια έγιναν σιωπηλές υπενθυμίσεις μιας παρουσίας που σβήστηκε από τη βία. Μετά τη μαζική διασπορά, η αρμενική διασπορά εδραιώθηκε ως παγκόσμιο δίκτυο με κέντρα σε πόλεις όπως η Βηρητός, το Παρίσι, το Λος Άντζελες και η Μόσχα. Από αυτά τα κέντρα οργανώθηκαν πολιτιστικές, εκπαιδευτικές και πολιτικές πρωτοβουλίες που προσπάθησαν να διατηρήσουν μια κοινή ταυτότητα. Ωστόσο, αυτή η ταυτότητα αντιμετώπισε την ανάγκη προσαρμογής σε ξένα πλαίσια και δεν κατάφερε πάντα να παραμείνει συνδεδεμένη με την πραγματικότητα της ιστορικής Αρμενίας. Η ανεξαρτησία της χώρας το 1991 άνοιξε ξανά τη σύνδεση μεταξύ αυτών των διασκορπισμένων χώρων και του εθνικού εδάφους, αν και οι εντάσεις δεν εξαφανίστηκαν. Σήμερα, η σύγχρονη Αρμενία συνυπάρχει με αυτό το πυκνό παρελθόν. Στις πλατείες του Ερεβάν, τα αναμνηστικά αγάλματα συνυπάρχουν με μοντέρνα καφέ και κατασκευές σοβιετικού τύπου. Η μνημειώδης αρχιτεκτονική των μνημείων συνυπάρχει με την αποκατάσταση μεσαιωνικών μοναστηριών και τις νέες κατασκευές από ηφαιστειακή πέτρα σχεδόν πάντα σε αποχρώσεις του ροζ. Το τοπίο παραμένει ο πρωταγωνιστής. Η γυτνίαση με το όρος Αραράτ, αν και στην άλλη πλευρά των συνόρων με την Τουρκία, λειτουργεί ως μια συνεχής υπενθύμηση μιας πνευματικής γεωγραφίας που υπερβαίνει τον πολιτικό έλεγχο. Για πολλούς, αυτή η εικόνα αντιπροσωπεύει αυτό που χάθηκε, αυτό που επιμένει και αυτό που μπορεί μια μέρα να ανακτηθεί. Το φυσικό περιβάλλον συνεχίζει να διαμορφώνει την καθημερινή ζωή. Σεισμοί όπως ο σεισμός του Σπιτάκ το 1988 άφησαν ορατά ίχνη, τόσο στις υποδομές όσο και στη φαντασία. Τα βουνά δεν είναι μόνο φυσικά εμπόδια. Επιβάλλουν επίσης μια λογική απομόνωσης, στενούς δρόμους και δύσκολη επικοινωνία μεταξύ των περιοχών. Η γεωργική παραγωγή, με επίκεντρο τις έφορες κοιλάδες, εξαρτάται από το λιώσιμο των πάγων, το σύστημα καναλιών που κληρονομήθηκε από προηγούμενους αιώνες και μια βαθιά κατανόηση της γης. Οι εμπορικοί δρόμοι του παρελθόντος, όπως αυτοί που διέσχιζαν τον Κάφκασο προς το Ιράν ή την Ανατολία, εξακολουθούν να σηματοδοτούν ορισμένους άξονες σύνδεσης μεταξύ των κοινοτήτων. Στα χωριά, η γη διατηρεί μια περισσότερο συμβολική παρά οικονομική αξία. Η κληρονομιά ενός οικοπαίδου δεν σημαίνει μόνο την καλλιέργειά του, αλλά και τη διατήρηση μιας σύνδεσης με τις προηγούμενες γενιές. Αυτή η διαρκή σύνδεση με το έδαφος είναι μια σταθερά που εκτείνεται σε εποχές και καθεστώτα και διαμορφώνει τον τρόπο που κατανοούμε τον οικιακό και κοινόχρηστο χώρο. Για περισσότερα από 2.000 χρόνια, η Αρμενία έχει επιβιώσει όχι μόνο ως όνομα ή χάρτης, αλλά ως μια νοητική και βιωματική δομή που διαμορφώνει συμπεριφορές, ιστορίες και σχέσεις. Αυτή η επιβίωση έχει καταστεί δυνατή χάρη στον συνδυασμό της προσκόλλησης στη γη, της προφορικής μετάδοσης, του ρόλου των θρησκευτικών θεσμών και της προσαρμοστικότητας των κατοίκων της. Σήμερα, ακόμη και καθώς τα επίσημα σύνορα περιορίζουν την εδαφική τους εμβέλεια, η εθνική φαντασία συνεχίζει να επεκτείνεται προς περιοχές που ήταν μέρος μιας κοινής ιστορίας, χαραγμένης σε πέτρες, θρύλους και χειρόγραφα. Το τοπίο, κάποτε καταφύγιο, σύνορο και στάδιο αντίστασης, παραμένει το πλαίσιο μέσα στο οποίο επαναπροσδιορίζεται η καθημερινή ζωή. Ενώ το παρελθόν έχει αφήσει το στίγμα του σε βουνά, μοναστήρια και ονόματα σκαλισμένα στην πέτρα, η σημερινή ζωή στην Αρμενία ξεδιπλώνεται ανάμεσα σε αστικές λεωφόρους και αγροτικούς δρόμους που διατηρούν ακόμα τον ρυθμό μιας άλλης εποχής. Το Ερεβάν, η πρωτεύουσα, συγκεντρώνει ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού και λειτουργεί ως διοικητικό, πολιτιστικό και οικονομικό κέντρο. Από τις πρώτες πρωινές ώρες, οι δρόμοι σφίζουν από αγορές, φοιτητές, υπαλλήλους, πλανόδιους πολιτές και ηλικιωμένους που κάθονται πάντα στο ίδιο παγκάκι στην ίδια πλατεία. Η πόλη έχει αναπτυχθεί πάνω σε ορατά στρώματα της πρόσφατης ιστορίας, με δομές της Σοβιετικής εποχής να συνυπάρχουν με νέα κτίρια, με ροζ προσώψεις, σχεδόν πάντα χτισμένα με τοπικό τόφο.
Ο πολεοδομικός σχεδιασμός αντανακλά μια συγκεντρωτική λογική. Φαρδιές λεωφόροι, ανοιχτές πλατείες και χώροι σχεδιασμένοι για μαζικές συγκεντρώσεις. Ωστόσο, ανάμεσα σε αυτές τις ευθείες γραμμές, οι παλιές γειτονιές αποκαλύπτουν μια διαφορετική πραγματικότητα. Μικρά μονόροφα σπίτια, κλειστές αυλές και τείχη που περιβάλλουν κήπους συνυπάρχουν με ορθογώνιες πολυκατοικίες που χτίστηκαν γρήγορα τις προηγούμενες δεκαετίες. Η κοινοτική ζωή σε αυτές τις γειτονιές διατηρεί τα χαρακτηριστικά της παραδοσιακής γειτονικής συνύπαρξης, όπου οι καθημερινές ανταλλαγές εξακολουθούν να είναι ενεργές. Κάποιος μοιράζεται φρεσκοψημένο ψωμί, κάποιος δανείζει εργαλεία και τις καλοκαιρινές νύχτες. Οι άνθρωποι συνομιλούν μέχρι αργά το βράδυ στην είσοδο του κτηρίου. Μακριά από το αστικό κέντρο, τα χωριά που είναι διάσπαρτα ανάμεσα σε κοιλάδες και πλαγιές προσφέρουν ένα διαφορετικό πανόραμα. Σε ορισμένα, τα σπίτια διατηρούν ακόμα στέγες από κυματοειδές τσίγκινο, ραγισμένες ξύλινες πόρτες και μια ενιαία σόμπα που χρησιμοποιείται για μαγείρεμα, θέρμανση και στέγνομα ρούχων τον χειμώνα. Τα χωριά συνήθως οργανώνονται γύρω από μια εκκλησία ή μια πλατεία, αν και σε πολλές περιπτώσεις ο χώρος δομείται ως κοινόχρηστος φούρνος ή μια εγκαταλελειμμένη στάση λεωφορείου. Τα ζώα, τα κοτόπουλα, τα αμπέλια και οι αποθήκες με σάκους αλεύρι είναι ένα ορατό μέρος αυτής της οικονομίας που βασίζεται στο άμεσο. Τα σπίτια, με χοντρούς τοίχους και λίγα παράθυρα, σχεδιάστηκαν για να αντέχουν στο κρύο παρά για να δέχονται επισκέπτες. Ο χρόνος κυλάει διαφορετικά μεταξύ των δύο περιβαλλόντων. Στο Ερεβάν, η βιασύνη κυριαρχεί στις μετακινήσεις, η χρήση κινητών τηλεφώνων είναι συνεχής και τα παιδιά φοιτούν σε δημόσια σχολεία με σύγχρονες εγκαταστάσεις. Στις αγροτικές περιοχές, το ρολόι διέπεται από τους γεωργικούς κύκλους, το λάλημα ενός κόκορα ή τον ήχο ενός τρακτέρ. Το σχολικό ημερολόγιο διακόπτεται μερικές φορές από τη συγκομιδή ή τις χιονοπτώσεις που εμποδίζουν την πρόσβαση στο χωριό. Εκεί, το σχολείο είναι επίσης ένας τόπος συνάντησης, όπου οι μητέρες συνομιλούν ενώ περιμένουν τα παιδιά τους και όπου οι δάσκαλοι συχνά λειτουργούν ως βασικά πρόσωπα πέρα από τη διδασκαλία. Η γλώσσα αποτελεί ενεργό μέρος της καθημερινής ζωής. Η δυτική και η ανατολική αρμενική συνυφαίνονται με τοπικές διαλέκτους που ποικίλουν από κοιλάδα σε κοιλάδα. Παρά τις οικονομικές δυσκολίες, το αρμενικό αλφάβητο διδάσκεται με υπερηφάνεια και τα σχολικά βιβλία συχνά περιλαμβάνουν αποσπάσματα κλασικής ποίησης μαζί με λειτουργικά κείμενα. Οι τοιχογραφίες που ζωγραφίζονται από τους μαθητές απεικονίζουν αγροτικά τοπία, ιστορικά πρόσωπα ή εορταστικές σκηνές. Η χρήση της ρωσικής εξακολουθεί να υπάρχει σε ορισμένα επίσημα πλαίσια και σε οικογένειες, όπου εξακολουθούν να υπάρχουν δεσμοί με τη Μόσχα, αλλά μεταξύ των νέων τα αγγλικά κερδίζουν έδαφος ως εργαλείο για έξοδο, ταξίδια ή επικοινωνία. Οι νεότερες γενιές αντιλαμβάνονται το περιβάλλον τους με μια ορισμένη ασάφεια. Στις πόλεις, η πρόσβαση στο διαδίκτυο, η δορυφορική τηλεόραση και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν αλλάξει τις πολιτισμικές αναφορές. Πολλοί νέοι θέλουν να μεταναστεύσουν, όχι από απόρριψη του τοπικού περιβάλλοντος, αλλά μάλλον λόγω μιας σαφούς αντίληψης των περιορισμών στην εργασία. Στα χωριά, η αναχώρηση για τη Ρωσία ή την Ευρώπη θεωρείται σχεδόν αναπόφευκτη μετάβαση, ειδικά μεταξύ εκείνων που δεν κληρονομούν γη ή δεν επιθυμούν να συνεχίσουν την κτηνοτροφία. Ακόμα κι έτσι, όσοι μένουν τείνουν να οργανώνουν τη ζωή τους γύρω από μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις. Αρτοποιία, επισκευές γεωργικών μηχανημάτων, πώληση κονσερβοποιημένων προϊόντων ή παραγωγή μελιού. Η εσωτερική μετανάστευση έχει επίσης αφήσει το στίγμα της. Ορισμένα χωριά έχουν χάσει σχεδόν τους μισούς κατοίκους τους τις τελευταίες δεκαετίες. Άδεια σπίτια, ακαλλιέργητα χωράφια και κλειστά σχολεία εμφανίζονται δίπλα σε νέους οικισμούς στα περίχωρα του Ερεβάν. Αυτές οι ενδιάμεσες περιοχές, ούτε εντελώς αστικές ούτε εντελώς αγροτικές, εμφανίζουν ένα περίεργο μείγμα: ημιτελή τσιμεντόλιθους, αυτοσχέδιους λαχανόκηπους, ηλεκτρικές γεννήτριες και κοτέτσια ανάμεσα σε χώρους στάθμευσης. Οι νεοαφιχθέντες οικογένειες προσπαθούν να διατηρήσουν τις ρουτίνες που έχουν φέρει από τα χωριά τους, ενώ παράλληλα προσαρμόζονται στη λογική της πόλης. Αν και το αρμενικό τοπίο είναι καλυμμένο με πέτρες, σκαλισμένες με σταυρούς και αρχαία ερείπια, η δύναμη των τελετουργιών και των εορτασμών του ζει μέσα στα σπίτια, στις αυλές και στους ναούς που διατηρούν ακόμα σκουριασμένες καμπάνες. Εκεί, η θρησκεία και τα έθιμα δεν είναι μουσιακά κομμάτια, αλλά πράξεις που οργανώνουν τον χρόνο και τις σχέσεις. Σε πολλά χωριά, οι τελετουργίες δεν διαχωρίζονται από την καθημερινή ζωή.
Οι άνθρωποι συνδυάζουν το πνευματικό με το καθημερινό, χωρίς να το θεωρούν αντίφαση. Στα χωριά της περιοχής Σιράκ, για παράδειγμα, οι βαπτίσεις δεν ανακοινώνονται με επίσημες προσκλήσεις. Αρκεί να είναι διαθέσιμος ο ιερέας και να υπάρχει φρέσκο ψωμί και κρασί για να μοιραστούν. Η τελετή σχεδόν πάντα λαμβάνει χώρα σε γκρίζες πέτρινες εκκλησίες, όπου υπάρχει υγρός αέρας και απαλή ηχό. Στη συνέχεια, οι οικογένειες κάθονται σε παλιές κουβέρτες, τοποθετούν φαγητό στο πάτωμα και τρώνε χωρίς να κάνουν διάκριση μεταξύ θρησκευτικών και οικογενειακών πτυχών. Με αυτόν τον τρόπο μεταδίδονται χειρονομίες, ο τρόπος που κρατιέται το παιδί, ο τρόπος που σπάει το ψωμί, η σειρά με την οποία σερβίρεται το ποτό. Τίποτα δεν εξηγείται με λόγια. Όλα παρατηρούνται και επαναλαμβάνονται. Σε αυτούς τους μικρούς εορτασμούς, κάθε αντικείμενο φέρει συμβολικό βάρος. Τα κεριά όχι μόνο παρέχουν φως, αλλά αντιπροσωπεύουν και προστασία. Τα αποξηραμένα κλαδιά που κρεμιούνται στις πόρτες κατά τη διάρκεια ορισμένων γιορτών θυμούνται τους νεκρούς ή προστατεύουν από ασθένειες. Τα λευκά ρούχα δεν επιλέγονται για αισθητικούς λόγους, αλλά επειδή πιστεύετε ότι απορροφούν λιγότερη σκοτεινή ενέργεια. Το νερό φυλάσσεται σε κεραμικά δοχεία και χρησιμοποιείται σε ιδιωτικές ευλογίες που ακολουθούν το οικογενειακό ημερολόγιο, όχι το εκκλησιαστικό ημερολόγιο. Όταν ένα άτομο είναι άρρωστο για αρκετές ημέρες, η μητέρα ή η γιαγιά σκουπίζει αγιασμό στο πρόσωπο του ατόμου και επαναλαμβάνει άγραφες προσευχές. Τα λόγια αλλάζουν με κάθε γενιά, αλλά ο ρυθμός παραμένει ο ίδιος. Μερικές φορές, ένα ασημένιο κουτάλι τοποθετείται στο στήθος του αρρώστου ή ένα κόκκινο νήμα δένεται γύρω από τον καρπό του. Δεν είναι γνωστό με βεβαιότητα από πού προέρχονται αυτές οι χειρονομίες, αλλά κανείς δεν τις αμφισβητεί. Εξυπηρετούν έναν σκοπό, και αυτό είναι αρκετό. Πέρα από τις εκκλησίες, τα σπίτια είναι επίσης ο χώρος των τελετουργιών. Όταν πεθαίνει ένα ηλικιωμένο άτομο, το σώμα του καλύπτεται με κεντυμένες κουβέρτες, καλύπτονται οι καθρέφτες και η είσοδος σε ξένους απαγορεύεται για 3 ημέρες. Οι γείτονες φέρνουν μαγειρεμένο φαγητό και ανάλατο ψωμί. Οι γυναίκες φροντίζουν με τη σειρά τα αναμένα κεριά και τα παιδιά δεν επιτρέπεται να τρέχουν ή να κάνουν θόρυβο. Μετά από αυτό το διάστημα, η σωρός μεταφέρεται στο νεκροταφείο με μια απλή άμαξα, ακολουθούμενη από μια αργή ουρά που σταματά σε κάθε σταυροδρόμι. Εκεί πετιούνται αποξηραμένα λουλούδια ή αφήνονται πέτρες. Κανείς δεν κλαίει δυνατά, αλλά όλοι ακολουθούν τον ίδιο ρυθμό. Μετά την ταφή, σερβίρεται ζεστή σούπα στο σπίτι του αποθανόντος, όπου μοιράζεται σιωπηλά. Οι συζητήσεις ξεκινούν μόνο όταν έχει αφαιρεθεί και το τελευταίο μπολ. Κάποιοι προσεύχονται, άλλοι απλώς παραμένουν καθισμένοι. Τα φεστιβάλ δεν είναι αποκλειστικά θρησκευτικά. Υπάρχουν επίσης γιορτές όπως το Βαρδαβάρ, όπου οι άνθρωποι πετούν νερό ο ένας στον άλλον στη μέση των δρόμων, χωρίς διάκριση ηλικίας ή φύλου. Αν και το γεγονός συνδέεται πλέον με το χριστιανικό ημερολόγιο, έχει παλαιότερη προέλευση που συνδέεται με λατρείες γονιμότητας και συγκομιδής. Στις αγροτικές περιοχές, το νερό συλλέγεται από ποτάμια ή πηγάδια και αναμειγνύεται με λουλούδια πριν χυθεί πάνω σε άλλα. Στην πόλη, το νερό προέρχεται από λάστιχα, κουβάδες και μπουκάλια. Παρά την αλλαγή στο πλαίσιο, η πρόθεση παραμένει αμετάβλητη: να καθαριστεί, να ανανεωθεί και να προστατευτεί. Τα παιδιά προετοιμάζονται μέρες νωρίτερα και οι ενήλικες αποδέχονται το να βραχούν ακόμα και όταν φορούν ρούχα εργασίας. Στο τέλος της ημέρας, πολλές οικογένειες συγκεντρώνονται για να μοιραστούν εποχιακά φρούτα και κέικ φτιαγμένα με μέλι. Μια άλλη πολυαναμενόμενη γιορτή είναι το Πάσχα, το οποίο στην Αρμενία έχει μια πιο οικία ατμόσφαιρα. Πριν από την αυγή, πολλοί άνθρωποι επισκέπτονται τους τάφους των συγγενών τους, καθαρίζουν την πέτρα, τοποθετούν ψωμί και βαμμένα αυγά και αφήνουν αναμένα κεριά. Κάθονται δίπλα στον τάφο σαν να συνομιλούν με κάποιον ζωντανό. Κάποιοι μάλιστα κουβαλούν μουσικά όργανα και παίζουν απαλά τραγούδια. Δεν πρόκειται για μια θλιβερή περίσταση, αλλά μάλλον για ένα διαφορετικό είδος κοινωνικής συναναστροφής. Τα πασχαλινά αυγά βάφονται με φλούδες κρεμμυδιού και τρίβονται με λάδι για να τους δώσουν λάμψη. Το ψωμί ζυμώνεται με μπαχαρικά και σημειώνεται με σύμβολα πριν το ψήσιμο. Όλα αυτά συμβαίνουν σε σπίτια, χωρίς κάμερες ή ομιλίες, αλλά με μια σαφή λογική που όλοι καταλαβαίνουν, χωρίς να χρειάζονται εξηγήσεις. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, διατηρείται ακόμα ένα έθιμο που ονομάζεται δέσιμο του σπιτιού. Σε αυτό το τελετουργικό, οι γυναίκες καλύπτουν τα παράθυρα με σκούρα υφάσματα,
Τοποθετούν σιτάρι σε πύληνα δοχεία και αποφεύγουν να ανάβουν έντονα φώτα. Λένε ότι αυτό προστατεύει τα μέλη της οικογένειας από ασθένειες και ατυχήματα. Τη νύχτα του ηλιοστασίου, ορισμένες οικογένειες ανάβουν μια μικρή φωτιά στην αυλή και τοποθετούν πάνω της κλαδιά βερικόκου ή κράτεγου. Ο καπνός πιστεύεται ότι ενισχύει την υγεία και αποτρέπει τις ατυχίες. Τα νεότερα κορίτσια πηδούν πάνω από τη φωτιά με τη βοήθεια των μεγαλύτερων αδελφών τους, ενώ οι άνδρες παραμένουν κοντά χωρίς να παρεμβαίνουν. Οι παραδοσιακοί γάμοι διατηρούν επίσης έντονα τελετουργικά στοιχεία. Σε αρκετές περιοχές, η νύφη και ο γαμπρός δεν βλέπουν ο ένας τον άλλον για μέρες πριν από την τελετή. Η οικογένεια του γαμπρού πρέπει να φέρει μια ακριβή ποσότητα ψωμιού, αλατιού και φρούτων στο σπίτι της νύφης. Εκεί, μια μεγαλύτερη γυναίκα ελέγχει τα είδη και αν όλα είναι εντάξει, επιτρέπει να ξεκινήσουν οι προετοιμασίες. Κατά τη διάρκεια του εορτασμού, οι καλεσμένοι δένουν πολύχρωμα κασκόλ γύρω από τους καρπούς τους και μοιράζουν κομμάτια από ένα κεντητό ύφασμα που συμβολίζει την προστασία. Το κρασί σερβίρεται σε κοινά ποτήρια και δεν επιτρέπονται οι ατομικές προπόσεις. Όταν κάποιος επιθυμεί να κάνει μια ευχή, πρέπει πρώτα να αγγίξει τον ώμο ενός άλλου ατόμου. Τα τραγούδια που τραγουδιούνται δεν έχουν δημιουργό, αποτελούν μέρος της συλλογικής μνήμης. Στις πιο απομακρυσμένες γωνιές επιβιώνουν θεραπευτικές τελετουργίες που συνδυάζουν θρησκευτικές πρακτικές με σωματικές πράξεις. Σε ορισμένα νότια χωριά, όταν ένα παιδί υποφέρει από συνεχείς εφιάλτες, το οδηγούν στο ποτάμι πριν από την αυγή. Ένας συγγενής πλένει τα πόδια του με κρύο νερό, επαναλαμβάνοντας μια φράση 3 φορές, ενώ κοιτάζει ανατολικά. Στη συνέχεια, μια μικρή πέτρα τυλιγμένη σε κόκκινο ύφασμα ρίχνεται στο νερό. Αν το παιδί σταματήσει να βλέπει εφιάλτες, το ύφασμα κρεμιέται σε ένα ξερό δέντρο ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Αυτές οι σκηνές δεν εμφανίζονται σε βιβλία ή ρεπορτάζ, αλλά επαναλαμβάνονται κάθε χρόνο σαν να ήταν μέρος ενός μυστικού ημερολογίου. Παρά την επιρροή της νεωτερικότητας, πολλοί νέοι συμμετέχουν σε αυτές τις πράξεις χωρίς να απορρίπτουν τη λογική τους. Στα πανεπιστήμια, ορισμένοι φοιτητές κουβαλούν φυλαχτά κρυμμένα ανάμεσα στα βιβλία τους ή νηστεύουν συγκεκριμένες ημέρες χωρίς να το αναφέρουν. Οι οικογένειες που μετανάστευσαν στο εξωτερικό διατηρούν επίσης ορισμένα από αυτά τα έθιμα. Ακόμα και σε διαμερίσματα στη Μασσαλία ή το Λος Άντζελες υπάρχουν κεριά αναμένα συγκεκριμένες ημέρες, φαγητό που παρασκευάζεται σύμφωνα με κανόνες και φωτογραφίες προγόνων δεμένων με μάλινα νήματα. Καμία από αυτές τις τελετουργίες δεν επιδιώκει την προσοχή. Δεν είναι λαογραφικά έθιμα για τουρίστες ή πράξεις παγωμένες στο χρόνο. Είναι τρόποι διατήρησης της σύνδεσης μεταξύ ζωντανών και νεκρών, μεταξύ παρελθόντος και παρόντος, μεταξύ αυτού που μπορεί να εξηγηθεί και αυτού που μπορεί να μεταδοθεί μόνο μέσω χειρονομιών. Αν και πολλές από αυτές τις πράξεις έχουν αλλάξει ή προσαρμοστεί, παραμένουν ουσιαστικό μέρος του αρμενικού ρυθμού. Δεν χρειάζονται φανταχτερά ονόματα ή εξηγήσεις, απλώς ζητούν να επαναληφθούν σιωπηλά για άλλη μια φορά. Μετά τις ιστορίες για πόλεις, γλώσσες και γιορτές, ό,τι μένει στο περιθώριο θέτει ένα διαφορετικό είδος ρυθμού. Σε πολλές αγροτικές γωνιές της Αρμενίας, ο χρόνος κυλάει μακριά από τα χρονοδιαγράμματα που σηματοδοτούνται από τα φανάρια ή τις ηλεκτρονικές συσκευές. Η μέρα ξεκινά με τον ήχο του νερού που τρέχει κάτω από τις πλαγιές των λόφων, το τρίξιμο των ξυλόσομπων και τα ζώα που σπρώχνουν τις πύλες του μαντρί. Η ζωή ξεδιπλώνεται ανάμεσα σε οικογενειακούς κήπους, χαλαρούς πέτρινους τοίχους και παράθυρα ενισχυμένα με πλαστικό για προστασία από τον άνεμο. Σε αυτά τα χωριά, το ταξίδι περιλαμβάνει κάτι περισσότερο από απλές φυσικές αποστάσεις. Οι στέγες ασφαλίζονται με μεταχειρισμένα ελαστικά και οι τοίχοι ενισχύονται με σανίδες που έχουν διασωθεί από εγκαταλελειμμένα κτίρια. Ενώ οι καλλιέργειες εξαρτώνται από τον καιρό και την τύχη, η εσωτερική σταθερότητα έγκυται σε όσες παραμένουν. Πολλές γυναίκες έχουν αναλάβει καθήκοντα που προηγουμένως θεωρούνταν άσχετα. Οδήγηση γεωργικών μηχανημάτων, συμμετοχή σε κοινοτικές συναντήσεις ή διαχείριση της πρόσβασης στο νερό. Σε κοινές αποφάσεις, οι φωνές τους αποκτούν το δικό τους βάρος, οργανώνοντας τη συνέχεια του αγροτικού χώρου με αποφασιστικότητα και πρακτικές γνώσεις. Τα παιδιά μαθαίνουν ανάμεσα σε ζώα, ιστορίες που μεταδίδονται από γενιά σε γενιά και αυτοσχέδια εργαλεία. Μαθαίνουν για τα φυτά, τα μονοπάτια και τους τρόπους αξιοποίησης των πόρων χωρίς να καταστρέφουν το περιβάλλον. Το σχολείο, μακρινό και με περιορισμένες υπηρεσίες,
Αντιπροσωπεύει μια καθημερινή προσπάθεια που πολλοί κάνουν για να περπατήσουν μεγάλες αποστάσεις σε αντίξωες συνθήκες. Όταν φτάνει ο χειμώνας, τα χωριά κλείνονται στον εαυτό τους. Η χιονόπτωση κόβει δρόμους και τα αναγκάζει να σχεδιάσουν κάθε λεπτομέρεια, από την αποθήκευση καυσόξυλων μέχρι την αποθήκευση βασικών τροφίμων. Η θερμότητα συγκεντρώνεται σε κλειστές κουζίνες, όπου οι γείτονες επισκέπτονται ο ένας τον άλλον διακριτικά και η ανταλλαγή σπιτικών προϊόντων αντικαθιστά οποιοδήποτε επίσημο σύστημα εφοδιασμού. Οι ρουτίνες γίνονται πιο σύντομες, αλλά δεν σταματούν. Η σύνδεση με τη γη δεν ανταποκρίνεται σε χαρτιά ή συμβόλαια, είναι μια συνέχεια χειρονομιών και μάθησης. Κάθε οικόπεδο δουλεύεται με τεχνικές που μεταδίδονται χωρίς γραπτό οδηγό. Οι αποφάσεις λαμβάνονται παρατηρώντας το πέταγμα των πουλιών, την υγρασία του αέρα, το βάρος της γης ανάμεσα στα δάχτυλα. Η γνώση αποθηκεύεται στην πράξη, όχι με λόγια. Τα σπίτια προσαρμόζονται σε ό,τι είναι διαθέσιμο. Μερικά είναι φτιαγμένα από ηφαιστειακό βράχο, άλλα από πλήθα, πολλά με προσθήκες από αποκόμματα άλλων έργων. Κάθε οικογένεια προσαρμόζει το σπίτι της με βάση αυτά που βρίσκει ή μπορεί να ανταλλάξει. Οι επισκευές γίνονται με δημιουργικότητα και κάθε τροποποίηση αφηγείται μια ιστορία ανάγκης και λύσης. Σε αυτά τα μέρη οι δεσμοί αναδύονται από τη συνεργασία, επισκευάζοντας το εργαλείο κάποιου άλλου, μοιράζοντας λίγο φαγητό, προσφέροντας άνευ όρων βοήθεια. Τα σπίτια χτίζονται και συντηρούνται μέσα από αυτές τις καθημερινές χειρονομίες. Οι ταυτότητες δεν εξαρτώνται από χαρτιά ή τίτλους, αλλά από το βάρος αυτών που βιώνουν οι γείτονες. Αν και οι χειμώνες απαιτούν ελάχιστους πόρους και συνεχή προσαρμογή, αυτό που στηρίζει αυτές τις κοινότητες δεν είναι το κλίμα ή η τεχνολογία, αλλά η κοινή γνώση που κυκλοφορεί σιωπηλά. Βλέποντάς τες από μακριά, μπορεί να φαίνονται ξεχασμένες. Αλλά αρκεί να πλησιάσει κανείς για να παρατηρήσει ότι όλα ακολουθούν μία τάξη που δεν επιβάλλεται από έξω, αλλά γεννιέται από τον δικό της ρυθμό. Η Αρμενία δεν μπορεί να οριστεί από μία μόνο εικόνα, ούτε από την αρχαία πέτρα, ούτε από τη σύγχρονη πλατεία. Είναι μια πολλαπλή πραγματικότητα που ξεδιπλώνεται ανάμεσα σε ερείπια που εξακολουθούν να αναπνέουν, τελετουργίες που δεν χρειάζονται εξήγηση και ανθρώπους που έχουν μάθει να ανοικοδομούν χωρίς παράπονα. Από μοναστήρια σκαρφαλωμένα σε γκρεμούς, μέχρι προαστιακές γειτονιές με κοτόπουλα σκαρφαλωμένα σε κεραίες, αυτό που απομένει είναι ένας τρόπος ζωής που δεν επιβάλλεται, αλλά προσαρμόζεται. Εδώ, ο χρόνος μετριέται σε εποχές, σε σιωπές, στη μνήμη που μεταδίδεται μέσω χειρονομιών. Δεν είναι όλα ορατά με γυμνό μάτι. Πολλά πράγματα επιβιώνουν στις λεπτομέρειες, στο κοινό ψωμί, στην ακαδραρισμένη φωτογραφία, στην προσευχή που κανείς δεν καταγράφει. Η Αρμενία δεν παρουσιάζεται ως θέαμα. Την αναγνωρίζεις περπατώντας μέσα από αυτήν, παρακολουθώντας την να αντιστέκεται χωρίς να υψώνει τη φωνή της. Μια μικρή χώρα στον χάρτη, αλλά τεράστια σε ανθρώπινη πυκνότητα. Το ουσιώδες βρίσκεται στο ελάχιστο και το ελάχιστο, εδώ, παραμένει ζωντανό.